Διάλεξα να μιλήσουμε για ένα βιβλίο το οποίο το θεωρώ εξαιρετικά επίκαιρο και πολύ κοντινό στην εποχή που ζούμε, στους προβληματισμούς που αναπτύσσει ολόκληρη η κοινωνία. Και δεν είναι άλλο από το 7 πολέμοι, 4 εμφύλοι, 7 πτωχεύσεις, 1821-2016, του κυρίου Γιώργου Δερτηλή. Αναφέρει και το κάνει, νομίζω, πολύ σωστά σε ένα σημείο ότι η ιστορία εξορίζει τη λύθη και φέρνει την αλήθεια. Νομίζω ότι λέει αλήθεια και συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Και λέει σε ένα σημείο, να μου τρέψετε να διαβάσω, ότι αν οι Έλληνες πολίτες γνώριζαν τα σφάλματα που οδήγησαν στις πρώτες 6 πτωχεύσεις, θα είχαμε αποφύγει την 7η. Κύριε Αυγενάκη, τελικά εσείς ως Νέα Δημοκρατία θέλετε να κλείσει αξιολόγηση ή όχι? Είναι σαφές ότι θέλουμε να κλείσει, αλλά πριν πάμε σε αυτό που έχει ενδιαφέρον, ανεξαρτήτου αν θα κλείσει σήμερα, αύριο, μεθαύριο, μετά από μια εβδομάδα, μετά τον άλλο μήνα η αξιολόγηση, εμείς το αίτημα για εκλογές θεωρούμε ότι είναι επίκαιρο όσο ποτέ. Πρέπει άμεσα η Ελλάδα να γυρίσει σελίδα. Εσείς θα επαναδιαπραγματευτείτε αυτά τα μέτρα που φέρετε να έχει συμφωνήσει η κυβέρνηση για το 2019 και το 2020? Εμείς θα εξαντλήσουμε όλο το περιθώριο που έχουμε στη διάθεσή μας, όλη την ελευθερία που σου δίδει το τρίτο σκληρό και βαρύ μνημόνιο. Το έχουμε κάνει και στο παρελθόν. Εφόσον η συμφωνία περιλαμβάνει θετικά μέτρα, θα τα ψηφίσετε? Μετά από όλα όσα έχουν γραφτεί και ακουστεί, αυτό ακούγεται ως οάση. Ωστόσο, τι είδους θετικά μέτρα, αλήθεια? Σαν αυτά που μας έλεγε ο κύριος Πρίτης, ότι μην ανησυχείτε, ένα ευρώ θα μπαίνει, ένα ευρώ θα βγαίνει από την τσέπη των Ελλήνων πολιτών, είναι αστειότητες. Μέτρα με αυτόν τον τρόπο που γίνεται η κυβέρνηση θετικά, εμείς δεν βλέπουμε να υπάρχουν. Η Νέα Δημοκρατία με ποια κόμματα από το σημερινό κοινοβούλιο θα μπορούσε να συνεργαστεί μετεκλογικά? Με όλες τις φιλοευρωπαϊκές υπεύθυνες πολιτικές δυνάμεις. Άρα, ναι στη συνεργασία, ανεξαρτήτου ποιο θα είναι το εκλογικό αποτέλεσμα και ο αριθμός των εδρών που θα έχει η Νέα Δημοκρατία ως πρώτο κόμμα. Κλείνοντας, θα σας αναφέρω μερικά πολιτικά πρόσωπα. Θα ήθελα ένα σύντομο σχόλιο για καθένα από αυτά. Κυριάκος Μητσοτάκης. Εργατικός, μεθοδικός, οραματιστής. Κώστας Καραμαλής. Ένας πολιτικός που λειτουργήσε πάντοτε με συνέπεια, πάντοτε με υπευθυνότητα. Ευάγγελος Βενιζέλος. Ένας πολιτικός που πλουτίζει, που ομορφαίνει το κοινοβούλιο. Νίκος Τόσκας. Ένας αποτυχημένος υπουργός. Ευκλήδης Τσακαλώτος. Τραγική περίπτωση πολιτικού σε ένα ευαίσθητο πόστο.